Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νότης. Γεια σας παιδιά, και εγώ είμαι η Νότα. Και παρέα θα μάθουμε Τις νότες της μουσικής. Νότες είναι τα σύμβολα που χρησιμοποιούμε για να γράψουμε τους ήχους της μουσικής. Οι νότες είναι 7. Τις γράφουμε πάνω στο πεντάγραμμο. Κάθε νότα έχει τη δική της θέση πάνω στο πεντάγραμμο και το δικό της όνομα. Ντο, ρε, μι, φα, σόλ, λα, σι, ντο. Ας ακούσουμε τον ήχο τους. Τώρα παιδιά μπορείτε με τη βοήθεια του δασκάλου σας να μάθετε το τραγούδι Ντο, ρε, μι. Και ελάτε να το τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Γεια σας παιδιά! Θα τα ξαναπούμε.